Άλλο κάνει και άλλο τρώει. Άλλο κάνει και άλλο τρώει. Έτσι. Δεν τρώει. Όταν τα παρασκευάζουμε ομάδα θα τα φάμε. Μετά που θα κλείσει η κάμερα είδα και τι δεν Στέλνει, κάνει. ωραία, γιατί έχετε βάλει. Καλά πάτε ρε εσύ. Χαθήκαμε. Ολότερα. Πηγήκαμε ολότερα από τις δουλειές και αυτές Δεν μπορεί γίνεται. δεν μπορεί να γίνει. Και λέω κάποια στιγμή Πόσους μήνες το είχατε δώσει στο ψήφιο το κρέας. πριν την Σήμερα το βράδυ ήταν 3 μέρες. Ας τα ορτιά πτάξεις. Θέλω να κάνουμε η ώρα. Θα πάρω κάτω από αυτό το πράγμα να θέσω. Κάτσε με η δουλειά, έτσι όσο με καλά, ο Πανικολή, δεν χρειάζεται να πας. Πάει πίσω πράγμα πάμε, μόνο πάει κάτσε. Αν έχεις χρόνο. Να, έχω τηγανίτες που είναι και νηστίσιμοι. Έλα. Μόνο που κρυώσανε μέχρι να έρθουμε. Αυτοί μπορεί να φάνε λουκάκια, γιατί τους ζήβερε. Εσύ φάει από εδώ τώρα που νηστεύεις. Να φάνε και κανένα από αυτούς. Δεν θα πάθουν Αυτά φάνε τίποτα. λουκάκια.